Καλημέρα, καλημέρα φίλοι μου. Φεύγουμε για το δεύτερο κάμπινγκ. Το κάμπινγκ εδώ ήταν ένας σύλλογος ιστιοπλώων, δεν ήταν ακριβώς κάμπινγκ. Λοιπόν, αλλά με άφησε το παλικάρι μέσα, ήμουνα τελείως μόνος, γιατί το βράδυ κλείσανε, γιατί ήταν αργά, δεν μπόρεσα να ψάξω κάτι άλλο, αλλά ήταν πολύ όμορφο το μέρος εδώ, πολύ εξυπηρετικοί οι άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή η ώρα είναι 7 παρά 5. Λοιπόν, και ξεκινάω. Και ο στόχος μου τώρα αυτή τη στιγμή είναι να φτάσω στα σύνορα της Σλοβακίας και από εκεί στον πρώτο προορισμό που έχω βάλει για στόχο για σήμερα. Αυτά. Πάμε, προχωράμε και όλα καλά φίλοι μου. Ένα βράδυ στο κάμπινγκ, 2 λουκάνικα, ψωμί, 2 μεγάλες μπύρες βαρελίσιες. Παιδιά, πλήρωσα 20 ευρώ. Αυτά φίλοι μου, τα λέμε στη συνέχεια. Καλό δρόμο να πω. Ξέχασα να βγάλω τα προστατευτικά από την 360 επάνω και στο πρώτο πήγα κανένα 40 χιλιόμετρα, μετά το πήρα χαμπάρι. Λέω τι γίνεται ρε, πολύ μαυρίλα λέω πέφτει μέσα στην οθόνη. Και τελικά ήταν από την 360 τα καπάκια από τις κάμερες. Όλα καλά. Κοίταξτε όλα τα παιδάκια με τη σειρά στο σχολείο. Και μια χαρά, το βλέπεις όλα συμμαζεμένα, όλα όμορφα. Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Λοιπόν, είμαι ακόμα στην Τσεχία. Θέλω 46 χιλιόμετρα για την Σλοβακία. 53 λεπτά λέει. Λοιπόν, σήμερα ο καιρός είναι λίγο κρύος, βέβαια ακόμα πρωί είναι, ακόμα 8 η ώρα είναι. Τι θέλω. Αλλά εντάξει, κάνει λίγο ψυχρούλα. Ο Ιούνιος νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς για αυτά τα κράτη να ξεκινάς ταξίδι. Τώρα πήρα ένα σαντουιτσάκι, θα πάμε ένα κολατσό, θα ξεκουραστούμε λίγο και συνεχίζουμε την πορεία μας. Φτάσαμε και στα σύνορα της Σλοβακίας. Λοιπόν, κάνει πολύ κρύο εδώ μέσα στα βουνά τώρα. Μιλάμε, τσιμπάει άσχημα το κρύο. Ο φορτηγατής από πίσω θα μας φάει λάχανο. Πρέπει να σταματήσω να αλλάξω και τον άδει. Άμα βρω καμία άπλα λίγο. Αυτά πρέπει να είναι τα σύνορα της Τσεχίας, τα παλιά τα σύνορα της Τσεχίας λέω, της Σλοβακίας. Τώρα δεν μπορείς να ξεχωρίσεις και όλα σύνορα με σύνορα. Αλλά μέσα στο δάσος είναι πανέμορφα, πανέμορφα. Εδώ μέσα στο δάσος μιλάμε, η φύση είναι φανταστική. Και τα μαγαζάκια εδώ. Πάντως αυτό που παρατήρησα στην Τσεχία είναι ότι κόβουν τα δέντρα, αλλά από πίσω τα ξαναφυτεύουν. Γιατί έβλεπα ας πούμε εκεί που κόβανε, που ήταν ξυριζώναν και τις ρίζες και όλα, από την απέναντι μεριά ήταν φυτεμένα καινούργια δέντρα. Κατέβηκα εδώ κάτω στον κάμπο, έφυγα από τα βουνά επάνω και η θερμοκρασία έχει ανέβει και είναι ευχάριστα ρε παιδί μου να οδηγείς και να δεν είσαι ούτε σφιγμένος σε τίποτα. Τώρα σε λίγο θα σταματήσω και για βενζίνα, εδώ στα 7 χιλιόμετρα έχει βενζινάδικο και να κάνουμε ένα διάλειμμα και συνεχίζουμε την πορεία μας. Ωραία φίλε, εδώ δεν στόχια τώρα. Εδώ δεν στόχια.
Και συνεχίζουμε το ταξίδι μας εδώ στα βουνά της Σλοβακίας. Είναι πολύ όμορφα, όλα καταπράσινα, όλα. Όπα, από εδώ πάμε, Λεβέντη, φρένο. Απαδακά πάμε, Λεβέντη. Όχ. Τι είναι τώρα, φίλε? Δεν ήταν από εδώ. Γιατί μου το έκανες τώρα έτσι? Γιατί μου το γύρισες? Μας το μπέρδεψε λίγο. Δεν πειράζει. Το έδειχνε στροφή, είναι λίγο περίεργα εδώ και νόμιζα ότι πάει προς τα δω. Δεν πειράζει. Οπ. Τα παιδάκια εδώ, κοριτσάκι μπροστά. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου, συνεχίζουμε μέσα στα δάση της Σλοβακίας. Λοιπόν, ήρθα στο κάμπινγκ στην Ουγγαρία. Το κάμπινγκ λέγεται Σβάλμα, κάπως έτσι λέγεται το κάμπινγκ. Λοιπόν, 30 ευρουλάκια για ένα βράδυ. Είναι μεγάλο όμως το κάμπινγκ, είναι καλό. Όλα εκεί, τις γέρες και τουαλέτες, τα πάντα όλα είναι γύρω γύρω. Και στείλουμε τη σκηνούλα μας και όλα καλά. Έχω να πω για χθες, ήταν πολύ δραματική η κατάσταση, γιατί περπάτησα πάρα πολύ επαρχιακό δρόμο και πάρα πολλά τα χιλιόμετρα, ήταν πολύ κουραστική ημέρα. Πήγα και στο ένα σπήλαιο που ήθελα να δω, αλλά τελικά πολύ ψηλά, δηλαδή σε ένα χιονοδρομικό κέντρο επάνω, το οποίο έκανε κρύο και έτσι δεν σταμάτησα να το δω. Αυτή τη στιγμή είμαι Ουγγαρία και είμαι 60 χιλιόμετρα μακριά από τη Ρουμανία, τα σύνορα. Θα πάω προς τα εκεί. Λοιπόν, αυτά.